Καλημέρα μέσα στη χαρά, πως λατρεύω την πρωινή δροσιά. Ο ήλιος λάμπει και με τυφλώνει, αυτή η σκάλα που να τελειώνει. Το μπέικον για πρωινό, ό,τι πιο καλό, πως ανυπομονώ, μα το ρομπότ το έφαγε γι' αυτό. Κανένα πρόβλημα δεν με πτωεί, γιατί είμαι ο πιο χαρούμενος στη γη. Έξω στο πάρκο νιώθω τη χαρά, αερόστατα πετούν με περίσσια ομορφιά. Ομαρφιανή επίθεση τη μέση μου θα σπάσουν, λουλούδια και μέλισσες θα με σκεπάσουν. Μήπως θέλετε παίκτη στην ομάδα, πάντα είμαι μέσα για... Όπως βλέπετε αυτό δεν με πτωεί, γιατί είμαι ο πιο χαρούμενος στη γη. Είμαι γέλαστος και χαροπός, δεν είμαι καθόλου τύπος κυθροπός. Ακόμα κι αν όλα πάνε στραβά, τα φώτα θα ανάβουν σαν παλαβά. Είμαι ο πιο χαρούμενος πάνω στη γη, εκτός από αυτόν, μα τι στο καλό. Δεν πειράζει, ίσως τελικά να μην ισχύει τίποτε από αυτά.